19 Οκτωβρίου σήμερα. Ήρθαμε να δούμε αν έζησαν τα μελισσάκια. Βασικά να δούμε αν θα πάρουμε και τίποτα από τα μελίσια. Τα μικρά γιατί θα φύγουν από εδώ. Θα δούμε, θα δέσουμε. Θα δούμε τα βίδες. Αδειό. Ωραία. Όσα μπορούμε να πάρουμε. Αδειό. Ωραία. Τέλειο. Άδειο πρέπει να είναι και αυτό. Έχει λίγα μελάκια, οπότε θα το βάλουμε σε κάποιο άλλο μελίσι. Δεν έχει μόνο αυτό το μελίσι. Το βάλουμε δίπλα σε ένα μελίσι για να φύγουν. Όπως είναι το μελίσι. Τι έχουμε να πάρουμε μέλι. Αυτό το τελευταίο άδειο είναι. Από μέλια. Έχει κάτι λίγα μελάκια, οπότε το βάλουμε σε ένα άλλο μελίσι. Ωραία. Σακουλάκια να τα πάρουμε μετά. Πάμε δεύτερο εδώ. Εδώ. Το μελίσι τραβάει. Τραβάει, οπότε θα βάλουμε πλαίσια, θα τους πάρουμε πλαίσια αν έχουν μέλι. Και από ό,τι φαίνεται έχουμε. Έχουν και λίγο γόνο. Για μότο. Κρίμα. Από εδώ είναι τίγκα. Βάλτε το στην άκρη. Δεν θα το πάρουμε αυτό, εννοείται. Θα παίζουμε. Αυτός ο λίγος γόνος είναι εδώ ένας ωραίος γόνος. Θα πάρουμε αργότερα αυτά τα μέλια, δεν είναι κακό. Τώρα τα κλαίμε, αλλά εντάξει. Τι να κάνουμε. Και εδώ είναι τα μελίσια που φάγανε ταλαιπωρία, που πιο πολλοί νομίζουν ότι χάνονται τα μελίσια, ενώ τα αφήσαμε επίτηδες. Εδώ αυτό φεύγει όλο όπως είναι. Είναι να δεις μέσα τι να ξέτω. Αυτό έπαιρνα μετά. Αυτό έπαιρνα μετά. Τώρα θα τα τριγίσουμε για να μην αυτά θα τα σφίξουμε, δεν μπορούμε να τα πάρουμε τα μελίσια. Θα του βάλεις και δύο πλαίσια από τα άλλα και να βάλουμε και τις βιδούλες. Τώρα έχω μείνει με το κινητό, τέλος πάντων. Και κάτσε, σπάσε λίγο τη γλώσσα εδώ. Θα πάνε στα ρίκια. Αυτά που έχουν. Θα κάνουμε συνένεση με το προηγούμενο. Ποιο? Το πίσω. Ναι, με το πίσω θα γίνει συνένωση. Απλά σπάσω τη γλώσσα θέλω τώρα. Αυτά προς το παρόν. Προσωρινά κλείσιμο. Δεν πατιέται το κουμπί. Πατήσου. Δεν πειράζει. Πάμε να δούμε και τις ζυγαριές. Τα μελίσια που έχουν 20 κιλά μέλι. 20 κιλά μέλι δεν έχει, είναι 20 κιλά το μελίσι. Πάτε 5-6 κιλά μέλι. Θα το δούμε τώρα τι έχει κάνει. Τίποτα, όπως ήταν έτσι έμεινε. Αλλά έχει κόσμο απ' έξω. Βάλτε τα σακουλάκια. Τώρα είμαστε να ντουμάνιασε λίγο γιατί είναι λίγο. Και σε μπαίνει στη φάτσα μου. Δεξί. Για να δούμε τι θα βρούμε. Έχουμε και λέμε.
ένα πλαίσιο που θα φύγει για τρίγο. Απ' την άλλη θέλω να δω, γιατί δεν έχω δει. Είναι άδειο από εδώ, δεν μας νοιάζει. Θα φύγει. Τι να ξέρω το λίγο, με όρεξη θέλω να δουλεύεις. Να τεινάζεις. Εντάξει, με έχουν κατατσιμπήσει οι μέλισσες. Για κάποιο λόγο αυτά τα γάντια πρέπει να τα βάλω άλλα. Στα δεν με πολύ τσιμπάγανε. Ωραία, αυτό δεν σηκώνεται, αλλά πρέπει να έχει γόνο. Έχει γόνο, ωραίο γόνο, και από εδώ το ίδιο, οπότε μένει αυτό μέσα. Εδώ γόνο, και τι γόνο όμως. Λευκό κέρωμα, ωραίο, και πάνε να το μπλοκάρουνε. Αν δεν μας πολύ νοιάζει, θα πάει εκεί που θα πάει και θα κάνει. Βάλτε και αυτό μέσα. Θα γεμίσουν εκεί που είναι να γεμίσουν. Λίγο καπνό εδώ, να μπορώ να βάλω το ξέστρο και μην φάω καμία. Να πάρουμε από εδώ ένα πλαίσιο πήραμε. Εδώ γόνο. Αυτά τα μελίσια ήταν που θα πέφτανε, που τελικά δεν πέσανε. Και γόνους παίρνουμε. Εννοείται αυτή η μάνα έτσι πάει για την άνοιξη, θα βγάλουμε παραφιάδες αρκετές αυτή τη μάνα. Την προσέχουμε, οπότε σήμερα θα φύγει. Θα πάει πιο κάτω, πιο χαμηλά. Γιατί εδώ κάνει κρύο και πέφτει κάτω από 10 βαθμούς η θερμοκρασία. Το πλαίσιο δεν βγαίνει με τίποτα. Είναι με μέλι. Έχει μέλι. Μέλι. Και γύρες. Δεν μας νοιάζουνε. Θα πάει εκεί που θα πάει. Θα βρει γύρες όσους θέλει. Οπότε επόμενο. Για πάμε το επόμενο. Θα δούμε και εδώ. Και μετά θα περάσουμε μία γρήγορα για να σηκωθούμε να φύγουμε, γιατί έχουμε και άλλη περιοχή. Πάμε αλλού. Πού είναι το καπνιστήρι? Ωραία. Για να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Βαρύ πλαίσιο. Μελάκι. Πήγε για τρίγο. Τεινάζεις καλά, όμορφα. Και από την άλλη και εδώ. Τι να ξέρεις μετά. Εδώ βλέπουμε γόνο. Εδώ έχουμε γόνο. Οπότε αυτά τα πλαίσια είναι γονεμένα. Θα βγάζεις καλές μπάνες. Όπου και να τις πας, κεντάνε όπου και να τις πας. Ό,τι και να τραβήξουνε δεν παίρνουν χαμπάρι. Αυτά που είναι να χαθούνε θα χαθούνε φυσικά. Έτσι. Γι' αυτό βάζουμε τα λούτσικες όσο μπορούμε μάνες. Και αν χαθούν και κάποια μελίσια δεν πειράζει. Σημαίνει ότι δεν ήταν καλές οι μάνες. Σας το κάτω έχει γόνο, έχει γόνο. Και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Έχει 3 γόνο. Δεν θα τους αλλάξω τη τέτοια, εδώ θα είναι. Απλά έχει 1, 2, 3 γόνους.
Για να δούμε το τελευταίο. Για αυτό δεν ξέρω ωραία. Εδώ έχουμε μελάκι. Ωραία. Φεύγει. Ένα με δύο πλαίσια. Ένα με δύο πλαίσια. Να φεύγουν. Επόμενο. Τράβα εδώ Παναγιώτη. Αυτά είναι όταν δεν βάζεις, εννοείται και αυτή η βασιλισσούλα θα πάει παραπέρα. Καπνιστήρι να πάρω λίγο. Έχουμε τέτοια θέματα και δεν ερχόμασταν, δεν είχαμε χρόνο να έρθουμε. Τα μελίσια γεμίσανε. Ωραία. Εδώ. Μέλι. Τι έχουμε? Γερόπιτα. Μέλι. Φεύγει όπως ήταν τότε. Οπα. Εννοείται. Αυτό θα το πάρω εγώ. Όπως είναι, κάτσε. Πρόσεχε, έχει μέλι ρε. Το βλέπω ρε. Να το κλείσουμε το βίντεο. Συνεχίζοντας το βίντεο. Λοιπόν, πάμε για τη συνέχεια. Να δούμε τι κάνανε. Αυτά τα μελίσια που θα χανόντουσαν βασικά εδώ για κάποιο λόγο. Έτσι μας είπανε και να τα παίρναμε και νωρίτερα, αλλά εγώ τα άφησα επίτηδες. Και έχουμε ωραίους γόνους εδώ. Εδώ τους βλέπετε. Γόνους. Φτιάχνουν και κυφίνες. Φτιάχνουν και κυφίνες, οπότε πήγε καλά. Αυτή λέει είναι καπνός, το λάβουμε να κάνουμε καπνό. Γόνος εδώ και εδώ. Γόνος. Τελευταία δεν βλέπω τι έχει. Αν έχει μέλι το κλέβουμε. Πεινάζεις, φεύγει. Εδώ και εδώ. Εντάξει, μπορείτε κύριε Παναγιώτη να κλείσετε το βίντεο. Για άνοιξε το κύριε Παναγιώτη. Να δούμε και αυτό. Είδαμε το προηγούμενο, το σήκωσα, πήγα να το σηκώσω, είναι βαρύ. Τα σπρίσματα βλέπουμε. Θα πάρουμε κάνα πλαίσιο μέλι από αυτό, το μικρούλι. Αυτό το παίρνουμε, εντάξει. Δεν έχει τίποτα, δεν πειράζει. Κύριε Παναγιώτη, μπορείτε να μου δώσετε λίγο το καπνιστήρι, γιατί να αφήσει το τέτοιο, να κάνω εγώ, να σας βάλω λίγο, να σας δείξω και μια εικόνα. Ένας ωραίος γόνος, έτσι, και από εδώ. Μάλλον δεν κάνουμε καλή δουλειά. Μάλλον. Έτσι φαίνεται. Αργότερα θα δούμε μήπως βρω κάτι να πούμε. Κίτρινος
φρέσκος γόνος. Κάτσε εδώ κύριε, εδώ λίγο και από εδώ το ίδιο. Βάλτε στην άκρη. Εδώ τι έχει? Βίδα. Βίδα. Όχι, το πλαίσιο, άρα στη βίδα. Εδώ τι έχει? Βάλε λίγο καπνό, να μην τα πιάζεις τις μέλισσες γιατί σκοτώνει. Κρίμα είναι. Τόσο σκοτώνει με κάθε μέρα. Άχα λάμος. Μέλι, απ' την άλλη. Ωραίο, φεύγει. Όχι πάνω, ωραίο. Όχι, την άκρη πάνω. Αυτά. 2 πλαίσια, θα του βάλω άλλα 2 για να καλυφθεί. Αυτά. Πάμε στο επόμενο. Ήρθαμε στα μελισσάκια και στα άλλα. Θα δούμε τι θα δούμε. Γόνους βλέπουμε. Καλά πάμε. Λόγω επειδή δεν μας παίρνει η ώρα, έτσι μια ματιά θα ρίξουμε. Θα ανοίξουμε 1-2 μελισσάκια. Ίσα ίσα να τα δούμε. Έχουν μπει μέλια. Μέχρι εδώ κάτω γόνο έχει. Προς τα τελευταία πλαίσια. Πάνω κάτω. Φάνε μέλισσες σήμερα. Τι λέει? Πεντάρι. Άδειο. Λίγα μελάκια. Ανατοκία, ανατόκο. Ωραία, ανατόκο. Και σήμερα δεν έχουμε καμιά τέτοια. Πάμε. Έλα. Βγάζεις, έλα εδώ. Έτσι. Αναφέρει. Θα μελίσει. Γεια σας. Χωράει. Χωράει, πρέπει να χωράει. Περνάει. Α, πόρτα, πόρτα. Κλείσει την ώρα. Έχουμε και ένα τύχημα εδώ.
Νομίζαμε ότι είμαστε μόνοι μας. Και εδώ κοίτα τι γίνεται. Γόνο. Έλα εδώ. Τι θα δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Πάρουμε σπίτι και αυτό. Όχι ρε. Και οι ήθρες μπορούν να καθαριστούν και να φύγουν. Έτσι. Άστος προσωρινά στην άκρη. Έτσι, κάτσε τώρα. Πάω να τις βάλω μέσα στο αμάξι. Όπα. Πάρα λίγο να τραβήξουμε πική τούμπα, αλλά τη γλίτωσε. Το δούμε κιόλας. Παραλίγο να τραβήξουμε τη τούμπα στον αέρα, αλλά τη γλίτωσε. Ό,τι μέλι και να είναι. Οι γόνοι φαίνονται, μέλια, στεφάνια υπάρχουν, είναι το τελευταίο πλαίσιο, το ακριανό βασικά. Εδώ το ίδιο. Εδώ έχει πολύ μέλισσα. Δεν μπαίνω στη διαδικασία να το ανοίξω παραπέρα, οι μέλισσες είναι επιθετικές, η ώρα δεν είναι κατάλληλη. Και τώρα και τσιμπήματα. Κλείσει το βίντεο. Δεν χρειάζεται άλλο. Πάμε να φύγουμε. Να ανοίξουμε ένα ελαφρύ που βρήκα. Το βρήκα. Ελαφρύ. Ναι, δεν έχει τίποτα. Εντάξει. Λίγα μελάκια για διάλυση. Ωραία. Ξέρουμε να διαλύσουμε και πιο όχι. Μία πετρούλα. Είναι μικρή, δεν είναι πιο μεγάλη. Πάρει ο αέρας, Έτσι για τους γούνους να δούμε. Έχει μαλάκια εδώ. Έχει γόνο αυτό? Όχι. Όχι, έχει πλαίσιο μέλι. Τριγισό. Εγώ πιστεύω ναι, φεύγει. Φεύγει. Άσο στην άκρη. Κάτω στην άκρη. Εδώ έχουμε γόνους. Ωραίος.
τελευταίο πλαίσιο γόνο.